Στο σημερινό βίντεο στρεφόμαστε μία ακόμη φορά στα σχολικά βιβλία μιας γειτονικής μας χώρας. Μιας χώρας που οι νεότερες γενιές γνωρίζουν περισσότερο για τον πολιτισμό, τις διακοπές, το φαγητό και τα γρήγορα αυτοκίνητα. Οι προηγούμενες γενιές όμως, εκείνες των παππούδων μας δηλαδή και ακόμη πιο πίσω, έχουν άλλες μνήμες χαραγμένες στο μυαλό τους. Σήμερα θα εξετάσουμε τα σχολικά βιβλία ιστορίας της Ιταλίας, για να δούμε τον τρόπο που οι ίδιοι αντιλαμβάνονται το παρελθόν τους, αλλά και την ιστορική συνύπαρξη με τους γειτονές τους. Πρώτα απ' όλα πρέπει να πω ότι συγκριτικά με τα βιβλία όλων των υπόλοιπων χωρών που έχουμε ασχοληθεί στο κανάλι αυτό, τα ιταλικά βιβλία ήταν τα δυσκολότερα στη μελέτη. Αφενός, το διαθέσιμο υλικό ήταν περιορισμένο και αφετέρου, η τεράστια και μακρόχρονη ιταλική ιστορία είναι τόσο εκτεταμένα γραμμένη στα σχολικά βιβλία που η έβρεση των σημείων εκείνων που αφορούν τους Έλληνες ήταν κυριολεκτικά αναζήτηση βελόνα στα άχυρα. Ωστόσο, υπάρχουν αναφορές στην Ελλάδα και αυτές θα προσπαθήσω να σας περιγράψω σήμερα. Ας μπούμε αμέσως στο θέμα. Τα ιταλικά βιβλία μπορεί να πει κανείς πως είναι αρκετά πιο επιστημονικά γραμμένα συγκριτικά με εκείνα που έχουμε δει σε προηγούμενα βίντεο. Τουλάχιστον οι τελευταίες εκδόσεις, γιατί για τις προηγούμενες δεν κατάφερα να βρω στοιχεία. Υπάρχει μια αποστασιοποίηση σε ό,τι αφορά τη φασιστική ιστορία της χώρας και μια σχετική ουδετερότητα σε όσα έχουν να κάνουν με το ρωμαϊκό παρελθόν. Από την άλλη, όσον αφορά την αναγέννηση, κάθε άλλο παρά ουδετερότητα παρατηρείται. Αρχικά, στα βιβλία του Δημοτικού περιγράφεται το μείγμα των λαών που κατοικούσαν στη σημερινή Ιταλία. Αναφέρεται συγκεκριμένα ότι η περιοχή της Ιταλίας κατοικείται ήδη από τα προϊστορικά χρόνια. Τα φύλλα που την κατοικούσαν είχαν δική τους διάλεκτο και είχαν εγκατασταθεί κυρίως στην κεντρική και βόρεια Ιταλία. Οι πιο γνωστοί ήταν οι Ετρούσκοι, που κυριαρχούσαν στην κεντρική Ιταλία και ανέπτυξαν έναν ξεχωριστό και σημαντικό πολιτισμό. Ενώ παρακάτω περιγράφεται και η άφιξη των Ελλήνων ως εξής. Τον 8ο αιώνα π.Χ. οι Έλληνες δημιούργησαν αποικίες στη Νότια Ιταλία και στη Σικελία, συμπληρώνοντας την πρόοδο που είχε παρατηρηθεί στην καλλιέργεια της γης, στην ναυσιπλοεία και στις τέχνες. Περίπου από την ίδια περίοδο ξεκινάει και το βιβλίο της πρώτης γυμνασίου, ιστορώντας τη δημιουργία της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Αφού περιγραφεί η ένωση της Ιταλίας από τους Ρωμαίους και η δημιουργία της Ρωμαϊκής Δημοκρατίας, αναφέρεται ότι γύρω στα 280 π.Χ. συγκροτήθηκε μια συμμαχία των πόλεων του Λατίου και το Ρωμαϊκό κράτος άρχισε να επεκτείνεται στις γειτονικές περιοχές. Πέτυχαν να εκδιώξουν τους Κέλτες της Βόρειας Ιταλίας και να περιορίσουν τους Σαμνίτες στα νότια. Την ίδια εποχή, ο βασιλιάς της Υπήρου Πύρος, μετά από έκκληση των Ελλήνων στην Κάτω Ιταλία, εισέβαλε στο Ρωμαϊκό κράτος, αλλά μετά από σκληρούς αγώνες οι Ρωμαίοι κατάφεραν να αναγκάσουν τον Πύρο να γυρίσει στην Ελλάδα και κατέλαβαν το 272 π.Χ. την ελληνική πόλη του Τάραντα. Στη συνέχεια περιγράφεται συνοπτικά η εκστρατεία των Ρωμαίων στην Ελλάδα ως εξής. Μόλις τελείωσε ο δεύτερος Καρχιδονιακός πόλεμος, οι Ρωμαίοι εμπλέκονται σε πόλεμο στην ελληνική Ανατολή. Αφού νίκησαν το βασιλιά Φίλιππο στις Κοινώς Κεφαλές το 197 π.Χ., κατάφεραν να υποτάξουν ολόκληρο το βασίλειο της Μακεδονίας και εκεί συγκρότησαν την πρώτη τους επαρχία μακριά από την Αδριατική. Αφού εξάλειψαν κάθε αντίσταση στην Ελλάδα, στράφηκαν προς τη Μικρά Ασία, όπου και επικράτησαν, ξεκινώντας έτσι τη δημιουργία της πρώτης κοσμοκρατορίας. Στη συνέχεια βρίσκουμε ορισμένα θέματα σχετικά με την πορεία του Μεγάλου Αλεξάνδρου και ύστερα πάμε στα χρόνια της εξάπλωσης του χριστιανισμού, όπου αναφέρεται πως αν και οι πρώτοι αυτοκράτορες, μαθαίνοντας τις ιδέες που πρέσβευε ο χριστιανισμός, φοβήθηκαν και προχώρησαν σε διώξεις, η ενοποίηση της λεκάνης της Μεσογείου από τους Ρωμαίους ήταν καταλυτικός παράγοντας για την εξάπλωσή του. Σε αυτό το πλαίσιο περιγράφεται η συμβολή του Μεγάλου Κωνσταντίνου, η μεταφορά της πρωτεύουσας από τη Ρώμη στην Κωνσταντινούπολη και ο ανταγωνισμός των εκκλησιών της Αυτοκρατορίας χωρίς κάποια αναφορά σε ελληνικό στοιχείο. Λίγο πιο κάτω περιγράφεται η διαίρεση της Αυτοκρατορίας και η πτώση του δυτικού της τμήματος, ενώ όπως γράφεται χαρακτηριστικά, σε αντίθεση με τα δυτικά, το ανατολικό τμήμα κατόρθωσε να επιζήσει των επιδρομών και έτσι η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, αν και μεταβλήθηκε με το πέρασμα των αιώνων, συνέχισε να επηρεάζει την πορεία της ανθρώπινης ιστορίας. Η λατινική γλώσσα συνέχισε να θεωρείται ως γλώσσα των μορφωμένων. Το ρωμαϊκό δίκαιο χρησιμοποιούνταν από Ρωμαίους και Γερμανούς ηγεμόνες, ενώ η ρωμαϊκή αρχιτεκτονική συνέχιζε να κατασκευάζει τα θαυμαστά έργα μέχρι και την άλωση της Κωνσταντινούπολης από τους Οθωμανούς. Εδώ βλέπουμε μια ελαφρά αστοχία της Ιταλικής ιστοριογραφίας να αναφέρει έστω τη συμβολή του ελληνικού πολιτισμού στην Ανατολική Αυτοκρατορία, η οποία όμως, για να είμαστε ειλικρινείς, περιγράφεται σε κάποιο βαθμό σε μερικά επιμέρους κείμενα επόμενων τάξεων.
Στη συνέχεια δεν υπάρχουν ουσιαστικές αναφορές στην Ελλάδα παρά μόνο στο κομμάτι που περιγράφεται η αναγέννηση ως μια προσπάθεια που ξεκίνησε από την Ιταλία για να κατακτήσει ολόκληρη την Ευρώπη, αναβιώνοντας και υπερβαίνοντας τις ιδέες και τα επιτεύγματα της ελληνορωμαϊκής αρχαιότητας. Στο κομμάτι τώρα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ξέρω, μας κάνει εντύπωση, αλλά η επίθεση και η κατοχή στην Ελλάδα δεν καταλαμβάνει ούτε καν μία παράγραφο. Περιγράφεται στα πλαίσια όλων των επιχειρήσεων, απλώς ότι με την επεκτατική πολιτική του Μουσολίνι, ο Ιταλικός στρατός, έχοντας κατακτήσει ήδη κάποιες βρετανικές αποικίες στην Αφρική, θέλησε να ισχυροποιήσει τα συμφέροντα της Ιταλίας στα Βαλκάνια. Έπειτα από την κατάκτηση της Αλβανίας, η Ιταλία αποπειράθηκε να εισβάλει στην Ελλάδα, αλλά αποκρούστηκε ύστερα από την αντίσταση των Ελλήνων και των συμμάχων. Και κάπου εδώ οποιαδήποτε αναφορά στη χώρα μας τελειώνει. Είναι σαφές πως δεν υπάρχει καμία ευθεία λυτρωτική αναφορά έναντι της χώρας μας, ούτε και για άλλες ευρωπαϊκές χώρες πρέπει να πω, απλώς σε ορισμένες περιπτώσεις ίσως παρατηρείται μια ιταλοκεντρική οπτική ορισμένων γεγονότων που θα μπορούσε να χαρακτηριστεί σε κάποιες περιπτώσεις και ως απόκρυψη γεγονότων. Όπως και να έχει, ακόμη κι αν οι νεαροί Ιταλοί φαίνεται πως χάνουν κάποια ιστορικά στοιχεία του μελανού παρελθόντος τους, τουλάχιστον δεν γαλουχούνται με ανιστόρητες μελλοντικές επιδιώξεις.